η αλλαγή. Θα ξεκινήσουμε την χρονομέτρηση. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πρωτοχρονιές σε χρόνους άλλους, πρωτοχρονιές με τους μεγάλους. Μικρός εσύ, μικρός κι ο χρόνος, αλλάζατε κι οι δυο συγχρόνως. Λίγο μετά, στα 17, με τους γονιούς σου ήσουν πάλι, μα αισθανόσουν ήδη απόν σε συντροφιά συμμαθητών. Το σπίτι σου έχανε εξουσία κι ο χρόνος την κρυφή του ουσία. Ύστερα γιόρταζες με φίλους σε ένα δωμάτιο καπνού. Το θαύμα πάλι ήταν αλλού, στις παιδικές πρωτοχρονιές σου, στον χρόνο που άλλαζε μαζί σου πριν μεγαλώσει η αντιστάση σου. Τώρα τι κλαις και τι γκρινιάζεις, πρωτοχρονιά είναι και γιορτάζεις. Η λίγη πίστη του ενηλίκου στην παιδική ανατολή του. Πρωτοχρονιές, γιορτές του χρόνου, πρωτοχρονιές, ραδιοφώνου. Πώς θα τις γιόρταζες εσύ, τώρα που έχεις το κλειδί, μικρό κλειδί, και σ' οδηγάει σε ένα